Για να ξεπερνάς τα θέματα τα οποία έχεις σε μια σχέση, πρέπει από την αρχή της σχέσης να κάνεις μια συμφωνία και να πεις ότι ξέρεις τι, οτιδήποτε θέμα έχω ή οτιδήποτε θέμα έχεις ή οτιδήποτε θέμα παρουσιάζεται, θα το συζητάμε, θα το αναλύουμε και θα προσπαθούμε να το λύσουμε. Πολλές φορές, ναι, όντως τα προβλήματα δεν λύνονται. Εκεί πέρα πρέπει να κάνεις κάποιες υποχωρήσεις. Υποχωρήσεις μέχρι στο βαθμό που επιτρέπεις εσύ ο ίδιος τον εαυτό σου και που είναι τα όρια σου, να ξέρεις. Για τον καθένα είναι διαφορετικό αυτό. Αλλά όχι να καταπατάς ουσιαστικά πραγματικά σου θέλω και πραγματικές σου επιθυμίες, να καταπιέζεις έτσι συναισθηματικά το σώμα σου και να βγάζεις τιμό. Αλλά συζήτηση, επικοινωνία είναι μαζί με το σεξουαλικό τα πιο σημαντικά. Αν πιστεύεις ότι το σεξουαλικό μετράει περισσότερο, θα δίνεις βάση μόνο σε αυτό και θα πιστεύεις ότι το σεξουαλικό καλύπτει το επικοινωνιακό. Δεν πάει έτσι. Okay. Μπείτε στο κανάλι μου στο YouTube George Codis και μπείτε και στο Instagram George Codis Coach. Την αγάπη μου, την καλημέρα μου, να είμαστε.